Καλώς ήρθες στο ένατο επεισόδιο του Unlock Momentum. Είμαι ο Αργύρης Μαυρονικόλας και σήμερα θέλω να ξεκινήσουμε λίγο διαφορετικά. Το θέμα το εμπνεύστηκα από μια πολύ όμορφη κουβέντα που είχα χθες με μια φίλη μου. Μιλούσαμε για ευκαιρίες. Για εκείνες τις στιγμές που αν είσαι λίγο πιο ξύπνιος, λίγο πιο alert και τις αρπάξεις μπορούν να αλλάξουν τη ζωή σου. Και μέσα στη ροή της συζήτησης έγινε πολύ ξεκάθαρο πως η σχέση που έχεις με τις ευκαιρίες καθορίζει σε μεγάλο βαθμό και τη σχέση που έχεις με την εξέλιξή σου. Αυτό το podcast απευθύνεται σε ανθρώπους που δεν αρκούνται στο έτσι είναι τα πράγματα. Έχει δημιουργηθεί για αυτούς που θέλουν να μαθαίνουν, να προοδεύουν και να επιταχύνουν το δρόμο τους προς το όραμά τους. Οπότε σήμερα θέλω να σου μιλήσω για την πλάνη που έχει ο περισσότερος κόσμος γύρω από τις ευκαιρίες. Λοιπόν, όπως έχεις καταλάβει, ζούμε σε έναν κόσμο που όλοι περιμένουν. Περιμένουν το τέλειο κύμα, τη μεγάλη ευκαιρία, τον σωστό άνθρωπο, τη σωστή στιγμή. Αλλά όπως θα με έχεις ήδη ακούσει να λέω, το τέλειο κύμα δεν έρχεται ποτέ, αν δεν έχεις μάθει πρώτα να κοπηλατείς. Γιατί το κύμα δεν σε κάνει πιο επιτυχημένο. Απλώς αποκαλύπτει αν είσαι έτοιμος ή έτοιμη. Και αυτό το επεισόδιο είναι για όσους έχουν σταματήσει να περιμένουν και έχουν αποφασίσει να ετοιμαστούν. Για όσους ξέρουν ότι η επιτυχία δεν έρχεται όταν ευθυγραμμιστούν οι πλανήτες. Έρχεται όταν εσύ αρχίσεις να ευθυγραμμίσεις τον εαυτό σου με αυτό που θες να γίνεις. Με τους περισσότερους ανθρώπους που μιλάω, βλέπω συχνά το ίδιο μοτίβο. Όλοι περιμένουν κάτι για να δράσουν. Ο ένας περιμένει την κατάλληλη στιγμή για να αλλάξει δουλειά. Ο άλλος περιμένει τη σωστή επαφή, το σωστό connection, τον ιδανικό συνεργάτη, το τέλειο timing για να ξεκινήσει. Όμως όσο περιμένεις, κάτι μέσα σου μαλακώνει. Χάνεις το ρυθμό, την ένταση και την αντοχή σου. Και το πιο επικίνδυνο, χάνεις την πίστη σου. Όπως είχαμε πει και στο επεισόδιο για την αναβλητικότητα, η αναμονή μεταμφιέζεται σε λογική, αλλά στην πραγματικότητα είναι ένας καλωδημένος φόβος. Κρύβεται πίσω από φράσεις όπως «δεν είναι ακόμα η ώρα» ή «θέλω να είμαι σίγουρος». Αλλά η σιγουριά δεν έρχεται από μόνη της πριν το βήμα. Έρχεται μετά από αυτό. Και ενώ νομίζεις πως σκέφτεσαι στρατηγικά, στην πραγματικότητα εγκλωβίζεσαι στην ψευδαίσθηση της προόδου. Σχεδιάζεις, διαβάζεις, αναλύεις, αλλά μεταξύ μας δεν προχωράς, δεν κινείσαι. Οπότε θέλω εδώ να δώσεις προσοχή. Η ζωή δεν ανταμείβει τον πιο ενημερωμένο, τον πιο διαβασμένο. Ανταμείβει αυτόν που έχει προετοιμαστεί και πράττει. Τον άνθρωπο που βλέπει ένα μικρό άνοιγμα και μπουμ, κάνει την κίνηση, πριν προλάβει να τον αποτρέψει ο φόβος. Οπότε πίστεψέ με, μην νομίζεις ότι σου λείπουν οι ευκαιρίες. Σου λείπει η ετοιμότητα να τις αναγνωρίσεις και η τόλμη να τις διεκδικήσεις. Γιατί τις ευκαιρίες δεν τις περιμένεις, τις δημιουργείς. Τώρα σκέψου τη ζωή σαν τη θάλασσα. Όπως ένα σέρφερ δεν μπορεί να περιμένει απλώς στην ακτή κοίτοντας τη θάλασσα, έτσι κι εμείς δεν μπορούμε να περιμένουμε να έρθει η στιγμή. Χρειάζεται να είσαι μέσα στο νερό, να δοκιμάζεις, να πέφτεις, να σηκώνεσαι. Η ζωή ανταμείβει όχι τον πιο ταλαντούχο, αλλά τον πιο προπονημένο. Όταν έχεις πειθαρχία, όταν χτίζεις δεξιότητες, όταν αυξάνεις την αξία σου, τότε δεν ψάχνεις για κύματα, αλλά τα κύματα ψάχνουν εσένα. Αυτός είναι ο νόμος της προετοιμασίας. Όσο πιο πολύ δουλεύεις στη σκιά, τόσο πιο φυσικά λάμπεις το φως. Όσο περισσότερο εκπαιδεύεσαι, τόσο λιγότερο χρειάζεσαι την τύχη. Και εδώ θέλω να σου πω κάτι που έχω δει ξανά και ξανά. Προσωπικά, δεν έχω γνωρίσει ούτε έναν επιτυχημένο άνθρωπο που να μην έχει περάσει χρόνια δουλεύοντας χωρίς καμία ανταμοιβή. Χρόνια που έκανε τα πιο βαρετά, τα πιο μονότονα πράγματα, όταν όλοι οι άλλοι έψαχναν τρόπους να ξεφύγουν, να χαλαρώσουν και να περάσουν καλά. Και μια μέρα, ο κόσμος τους βλέπει να πετυχαίνουν. Και όλοι λένε «Wow, τι τυχερός, ξαφνικά πέτυχε». Τίποτα δεν ήταν ξαφνικό όμως. Οι άνθρωποι επιβραβεύονται δημόσια για όσα έχτιζαν αθόρυβα πίσω από κλειστές πόρτες. Για ατελείωτες ώρες δουλειάς που κανείς δεν είδε ποτέ. Για μέρες που πάλευαν μόνοι τους, χωρίς ούτε ένα χειροκρότημα. Χωρίς επιβεβαίωση, χωρίς καμία σιγουριά ότι θα τα καταφέρουν. Οπότε, η επιτυχία δεν συμβαίνει σε μία μέρα. Χτίζεται μέρα με τη μέρα. Και όταν τελικά την κατακτήσεις, ο κόσμος μάλλον θα το αποκαλέσει τύχη. Εσύ όμως τα ξέρεις. Είναι τα χρόνια δουλειάς που κανείς δεν είδε ποτέ. Κάπου εδώ θα σε ταξιδέψω λίγο. Όταν ήμουν φοιτητής,
έζησα για ένα διάστημα στη Λισαβόνα, στην Πορτογαλία. Εκεί οι παραλίες δεν μοιάζουν σε τίποτα με ό,τι έχουμε συνηθίσει στην Ελλάδα. Φαντάσου ακτογραμμές 5 χιλιόμετρων με τον Ατλαντικό να πλώνεται μπροστά σου. Μια απέραντη γκρίζα θάλασσα με τεράστια κύματα και έναν αέρα που δεν σταματά ποτέ. Ο κόσμος εκεί έχει μια ιδιαίτερη σχέση με τη θάλασσα. Το σερφ δεν είναι απλά ένα χόμπι, είναι κομμάτι της κουλτούρας τους. Παιδιά, ενήλικες, όλοι με μια σανίδα στον ώμο πηγαίνουν να αντιμετωπίσουν τον Ατλαντικό. Αλλά πρόσεξε, μην το φανταστείς σαν τις εικόνες της Χαβάης με ήλιο, μουσική και φοίνικες. Είναι πολύ πιο άγριο, πολύ πιο κρύο. Εκεί ο ουρανός είναι σχεδόν πάντα γκρίζος και η θάλασσα έχει μια ομή, σχεδόν αυστηρή ομορφιά. Θυμάμαι την πρώτη φορά που προσπάθησα να μπω στο νερό με τη σανίδα. Δεν είχα καμία εμπειρία και προφανώς το κύμα με πέταξε κάτω μέσα σε δευτερόλεπτα. Ξανά και ξανά. Κάθε φορά νόμιζα πως ήμουν έτοιμος. Έλεγα τώρα θα γίνει. Και κάθε φορά το κύμα μου θύμιζε πως δεν ήμουν. Στην αρχή νιώθεις απογοήτευση. Αλλά με τον καιρό, με την προσπάθεια, καταλαβαίνεις κάτι σημαντικό. Το κύμα δεν είναι εκεί για να σε νικήσει. Είναι εκεί για να σε εκπαιδεύσει. Γιατί κάθε κύμα που σε ρίχνει, σε προπονεί. Κάθε φορά που πέφτεις, μαθαίνεις λίγο καλύτερα να ισορροπείς. Μαθαίνεις να περιμένεις, να αναπνέεις, να διαβάζεις το ρυθμό της θάλασσας. Και κάποια μέρα, χωρίς να το καταλάβεις, μπουμ, στέκεσαι όρθιος πάνω στη σανίδα. Σταθερός, ήρεμος, σε ροή. Μετά από εβδομάδες, άρχισα να νιώθω τη διαφορά. Δεν ήταν ότι τα κύματα έγιναν μικρότερα. Ήμουν εγώ που είχα γίνει πιο δυνατός, πιο συγκεντρωμένος, πιο ανθεκτικός. Και εκεί κατάλαβα ότι η προετοιμασία δεν είναι κάτι που κάνεις πριν το κύμα. Είναι κάτι που συνεχίζεται μέσα στο κύμα. Και τώρα, αρκετά χρόνια μετά, το βλέπω ξανά κάθε μέρα μέσα από την επιχειρηματικότητα, που είναι ένα πεδίο που αγαπώ. Κάθε project, κάθε στόχος, κάθε φιλοδοξία είναι ένα κύμα που πρέπει να μάθεις να καβαλάς. Και αν θέλεις να πετύχεις ένα μεγάλο αποτέλεσμα, δεν φτάνει η πρόθεση. Πρέπει να χτίσεις τους μυς σου. Όχι μόνο του σώματός σου, αλλά και του μυαλού σου. Κάθε δεξιότητα που αναπτύσσεις είναι σαν να χτίζεις ένα νέο μη. Ένα μη που σε προετοιμάζει για τα επόμενα κύματα που έρχονται. Η επικοινωνία, για παράδειγμα, είναι ο μυς που σε βοηθά να μεταδώσεις το μήνυμά σου. Να μιλήσεις με σαφήνεια για το όραμά σου και την αποστολή σου. Να κάνεις τους άλλους να νιώσουν αυτό που εσύ βλέπεις. Το marketing σε μαθαίνει να μιλάς στη γλώσσα των άλλων, όχι για να πείσεις, αλλά για να συνδεθείς. Οι πωλήσεις σε εκπαιδεύουν να καταλαβαίνεις πρώτα τις ανάγκες των ανθρώπων, να μπεις στη θέση τους και να τους βοηθήσεις να πάρουν την απόφαση που πραγματικά θα τους βοηθήσει. Μια άλλη δεξιότητα είναι η πειθαρχία. Είναι ο ρυθμός σου. Είναι αυτό που σε κρατά όρθιο όταν οι άλλοι λυγίζουν. Είναι το κουπί που συνεχίζει να τραβάς ακόμη και όταν δεν βλέπεις ακτή. Ή η επινοητικότητα. Ο μυς που σε μαθαίνει να σκέφτεσαι διαφορετικά. Να βλέπεις λύσεις εκεί που όλοι οι άλλοι βλέπουν εμπόδια. Να βρίσκεις πάντα έναν πιο έξυπνο, πιο κομψό και πιο γρήγορο τρόπο να κάνεις τα πράγματα. Κάθε μία από αυτές τις δεξιότητες είναι θέμα προπόνησης. Και όσο πιο συχνά τις εξασκείς, τόσο πιο έτοιμος και έτοιμη γίνεσαι για το επόμενο μεγάλο κύμα. Απλά οι μυς δεν χτίζονται με θεωρία. Χτίζονται με υδρότα. Και αν με ρωτάς, έτσι θα έπρεπε να είναι. Με δοκιμή, με λάθη, με επανάληψη. Try and error. Αν δεν μπεις στο νερό, δεν θα μάθεις ποτέ να ισορροπείς. Και εδώ είναι το σημείο που βλέπω να σταματούν οι περισσότεροι. Περιμένουν να έρθει το τέλειο κύμα. Και μάντεψε τι, όταν τελικά η ευκαιρία έρθει, δεν έχουν τους μυς να την αρπάξουν και να την κρατήσουν. Και αυτή απλά φεύγει. Πάει αλλού. Τότε συνήθως εφευρίσκουν μια καλωτημένη δικαιολογία και είναι που ακούς ατάκες όπως «δεν ήταν καλό το timing». Η αλήθεια όμως είναι πως απλά δεν ήταν έτοιμοι. Γιατί οι ευκαιρίες δεν σε κάνουν καλύτερο. Απλώς αποκαλύπτουν ποιος και ποια είσαι τη στιγμή που σε βρίσκουν. Η στιγμή που αλλάζει τα πάντα είναι όταν σταματάς να λες «δεν είμαι έτοιμος, έτοιμη» και αρχίζεις να λες «τώρα προετοιμάζομαι». Είναι αστείο, αλλά η ζωή δεν σε επιβραβεύει για το πόσο πολύ σκέφτεσαι, αλλά για το πόσο έτοιμος έχεις γίνει να δράσεις. Κάθε μέρα που επενδύεις στον εαυτό σου, σε κάνει έναν άνθρωπο που μπορεί να σταθεί πάνω στο επόμενο κύμα, χωρίς να φοβηθεί. Λοιπόν, αυτή την εβδομάδα έχω κάτι διαφορετικό για σένα. Κάτι απλό, αλλά απίστευτα ουσιαστικό. Θα ήθελα να πιάσεις ένα χαρτί και ένα μολύβι ή άνοιξε μια σημείωση στο κινητό σου
και γράψε 3 μυς. 3 δεξιότητες που αν τις εξελίξεις μέσα στους επόμενους 3 μήνες θα σε φέρουν πιο κοντά στο τέλειο κύμα σου. Μπορεί να είναι κάτι επαγγελματικό, όπως το να μάθεις να επικοινωνείς με περισσότερη αυτοπεποίθηση τις ιδέες σου. Μπορεί να είναι μια δεξιότητα επιρροής, μια νέα γνώση στο marketing ή ακόμα και αυτοπειθαρχία, το να κρατάς τις υποσχέσεις σου κάθε μέρα. Δεν έχει σημασία ποια θα είναι. Σημασία έχει να επιλέξεις εκείνες που αν τις αναβαθμίσεις θα αλλάξουν το επίπεδό σου. Γιατί θυμήσου, το επόμενο κύμα που θα έρθει στη ζωή σου δεν απευθύνεται σε κάποιον άλλο. Απευθύνεται στην πιο δυνατή εκδοχή του εαυτού σου. Έναν εαυτό που έχει εξασκηθεί, που έχει αντέξει και που έχει μάθει. Αλλά δεν τελειώσαμε εδώ. Θέλω και κάτι ακόμα. Κάθε μέρα αφιέρωσε 15 λεπτά στο κουπί. 15 λεπτά συγκεντρωμένης προπόνησης πάνω σε αυτές τις 3 δεξιότητες. Μπορεί να είναι ένα βιβλίο που θα διαβάσεις, ένα βίντεο που θα μελετήσεις, μία συζήτηση που θα κάνεις παρότι δεν νιώθεις έτοιμος. Αυτά τα 15 λεπτά είναι το κουπί σου. Είναι η καθημερινή σου προπόνηση για το κύμα που δεν φαίνεται ακόμα στον ορίζοντα, αλλά πίστεψέ με, έρχεται. Και όταν έρθει, δεν θα σε βρει απροετοίμαστο. Θα σε βρει σε κίνηση, να κάνεις paddling. Κάθε λεπτό που επενδύεις σήμερα είναι σαν να σπρώχνεις τη σανίδα σου λίγο πιο μπροστά. Και όταν φτάσει εκείνη η στιγμή, όταν έρθει το μεγάλο κύμα, όλοι γύρω σου θα νομίζουν πως ήσουν τυχερός. Αλλά εσύ θα ξέρεις. Ήσουν προετοιμασμένος. Δεν περίμενες το κύμα. Το δημιούργησες. Κλείνοντας το επεισόδιο, θα χαρώ να μου γράψεις στα σχόλια ποιες είναι οι 3 δικές σου δεξιότητες που θες να γυμνάσεις. Ίσως η δική σου δέσμευση εμπνεύσει και κάποιον άλλο να ξεκινήσει σήμερα. Και θέλω να θυμάσαι κάτι. Η επιτυχία δεν χαμογελά σε αυτούς που περιμένουν, αλλά σε εκείνους που προπονούνται στην ηρεμία πριν ξεσπάσει η φουρτούνα. Αν αυτό το επεισόδιο σου έδωσε αξία, στείλ το σε έναν άνθρωπο που χρειάζεται να το ακούσει. Είμαι ο Αργύρης Μαυρονικόλας και αυτό ήταν το Unlock Momentum. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, συνέχισε να κοπηλατείς. Το κύμα σου έρχεται και αυτή τη φορά θα σε βρει έτοιμη. Τα λέμε σύντομα.